Αγαπητοί συμπατριώτισσες, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας γιορτή που πραγματοποιείται προς τιμή της 73ης επετείου του ιστορικού όχι και της αντίστασης του λαού μας εναντίον το κάθε κατακτητή. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves honfitársak! Köszöntöm Önöket a történelmi όχι és népünk minden hódító elleni harcának 73. évfordulója tiszteletére rendezett ünnepségen. Τώρα, παρακαλώ τον κύριο Αθανάσιο Σιαμά, πρόεδρο της Αυτοδιοίκησης Ελλήνων του Budaörs, να έρθει πάνω στη σκηνή και να ανοίξει την εορταστική εκδήλωση. Most felkérem a Budaörsi Nemzetiségi Önkormányzat elnökét, Szjánisz Tamás urat, hogy nyissa meg az ünnepséget. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, sok szeretettel köszöntöm Önöket. Külön szeretettel köszöntöm a görög nagykövetség részéről Nikolaus Lakikis urat. Köszöntöm a Koronis Laokratis urat, a Magyarországi Görögök Országos Önkormányzata elnökét. Köszöntöm a Kollatos Jorgos urat, Magyarországi Görögök Önkormányzatának elnökhelyettesét. Nagy szeretettel köszöntöm Kis Robert urat, Kisújfalu testvérvárosunk polgármesterét. Szeretettel köszöntöm a görögséget, szeretettel köszöntöm a magyar vendégeinket. Kívánok Önöknek jó szórakozást, és érezzék jól magukat. Akit nem üdvözöltem, őt is üdvözlöm. Köszönöm szépen! Παρακαλώ στη σκηνή τη χοροδία Καριάτιδες να ερμηνεύσουμε μαζί τον ελληνικό και τον ουγγρικό ύμνο. Megkérem a kariatidák kórust, fáradjanak a színpadra és énekeljük el közösen a görög és a magyar himnuszt. Σε γνωρίζω από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγανένει των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρε ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρε ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο χέρε ελευθεριά. Isten áld meg a magyar jó kedvel bőséggel. Nyújts feléje védőkart, ha küzd ellenséggel. Balsos, akit régen fér, hozd rá víg esztendőt, megbűnhődte már e nép a múltat s jövendőt. Τώρα, παρακαλώ τον κύριο Νικόλαο Βλαχάκη, ακόλουθος του γραφείου τύπου της Ελληνικής Πρεσβείας στη Βουδαπέστη, να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Most felkérem a Magyarországi Görög Nagykövetség sajtóattaséját, Nikolaus Vlahakis urat, hogy mondja el köszöntő beszédét. Αγαπητοί συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, καλησπέρα σε όλους. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, jó estét mindenkinek! Εκ μέρους της Ελληνικής Πρεσβείας και του Έλληνα πρέσβη του κ. Γιαννακάκη, θέλω να απευθύνω ένα θερμό χαιρετισμό σε όλους εσάς τους συμπατριώτες μας εδώ πέρα στο Budaörs και στους φίλους τους Ούγγρους που έκαναν την τιμή να έρθουν σήμερα σε αυτή την εκδήλωση για το μεγάλο αντιφασιστικό όχι του ελληνικού λαού. A görög nagykövetség nevében és a görög nagykövet Dimitrios
Gyermekek hisz nevében köszöntök mindenkit nagyon nagy tisztelettel, aki megjelent a mai ünnepségen, hogy tiszteletét adjuk azoknak, akik az antifasiszta harcokban vettek részt és áldozták életüket. Για μας στην Ελλάδα, αλλά και για εσάς εδώ πέρα, τους Έλληνες της Ουγγαρίας, η εκδήλωση αυτή είναι μια από τις κορυφαίες εκδηλώσεις με την οποία τιμάμε τη μνήμη όχι μόνο όσων αγωνίστηκαν και έπεσαν στον Ελληνο-Ιταλικό πόλεμο, αλλά και μετά στην Εθνική Αντίσταση, που υπήρξαν οι πατεράδες σας και οι παππούδες σας, αλλά τιμούμε κυρίως μια πολύ μεγάλη στιγμή του ελληνικού έθνους στην νεότερη ιστορία. Különösen nagy ünnep ez az itteni görögök számára, ugyanis egy olyan ünnep, amelyben ünneplik, illetve megemlékeznek mind azokról, akik életüket áldoztak, és nem kevesen vannak, akik utána tovább folytatták harcukat a demokratikus hadseregben, amely tulajdonképpen vereséggel végződött, és rengeteg család édesapáik ide kerültek, jó magunk is ide jutottunk, mint politikai migránsok. Ειδικά για τους Έλληνες της Ουγγαρίας, αυτή η επέτειος είναι αυτή ακριβώς που τους συνδέει με τους πατεράδες τους, με τους αγώνες των πατεράδων τους και τους αγώνες των παππούδων τους. Igen, ez az ünnep az, amely visszavezeti a mai görög fiatalokat azokra az időkre, amikor az édesapáik, illetve nagypapáik Görögországban voltak. Και γι' αυτό είναι από τις πιο σημαντικές εδώ που καλλιεργούν εκδηλώσεις που καλλιεργούν οι εκδηλώσεις για το όχι που έκανε όλη η ομογένεια σε όλη την Ουγγαρία, και νομίζω αυτή είναι από τις τελευταίες, του Μπούνταος, είναι αυτές που καλλιεργούν την ιστορική μνήμη και την ιστορική συνέχεια εδώ για εσάς στη φιλική αυτή χώρα με την οποία συμβαδίζουμε πια στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ez az ünnep az, amely visszavezet minket a történelmünkbe, ez az ünnep az, amely minket egybe kovácsol a múltunkkal, ez az ünnep az, amely emlékeztet arra, hogy még mindig a görögség itt van jelen Magyarországon, abban az országban, amely minket befogadott, illetve az az országok, amellyel most közös az utunk az Európai Unióban. Με την ευκαιρία αυτής της εκδήλωσης θέλω να σας ευχηθώ και καλές γιορτές, τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά που έρχονται, είναι κοντά μας τώρα, και μου δίνει τη δυνατότητα να σας ενημερώσω ότι από 1η Ιανουαρίου του 2014, της επόμενης χρονιάς, αρχίζει η ελληνική προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η πέμπτη κατά σειρά ελληνική προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ezen egyetemben a mai ünneppel kívánok önöknek jó ünneplést, de kívánok boldog karácsonyt, és szeretném jelenteni, hogy következő hónapban, tehát január 1-től következik a görög elnöksége, a közös piac, közös uniónak a görög elnöksége, amely most már az 5. a Görögország közös piaci részvételét követően. Για την Ελλάδα είναι πάρα πολύ σημαντικό ορόσημο αυτή η πέμπτη κατά σειρά προεδρία, και θα κοιτάξουμε να την φέρουμε σε πέρας με τη μεγαλύτερη δυνατή επιτυχία για το καλό τόσο της Ελλάδας όσο και ολόκληρης της Ευρώπης και συμπεριλαμβανομένης και της Ουγγαρίας. Számunkra görögöknek nagyon fontos ez az elnökség, megpróbálunk mindent megtenni, hogy nem csak Görögországot képviseljük, hanem közös Európát és minden Európában dolgozó embert. Με αυτές τις σκέψεις θέλω να ευχηθώ σε όλους, να ευχαριστήσω τον Θανάσιο Σιανό που έκανε την τιμή να με καλέσει για ακόμη μια φορά εδώ πέρα, στον Μπούνταος, τον πρόεδρο της αυτοδιοίκησης του Λαοκράτου Γκοράνη, που μας θυμάμαι με την παρουσία του, και με αυτές τις σκέψεις να ευχηθώ σε όλους χρόνια πολλά και για τις επικείμενες γιορτές, αλλά και για την επέτειο που γιορτάζουμε σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Meg akarom köszönni Szianos Tamás elnök úrnak, hogy meghívott erre az ünnepségre. Kívánok önöknek jó ünneplést! Köszönöm. Παρακαλώ να υποδεχτείτε με αγάπη τη χοροδία Καριάτιδες, τον Γιώργο Κολάτο και τον Παλιό Μπουζούκι. Kérem, fogadják sok szeretettel a Kariatidák úr is műsorát, a Παλιό Μπουζούκι és Jorgos Kolátos közreműködésében.